γεια σας φίλοι μας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Try Me. Σταμάτα μωρέ με αυτό το ηχητικό εφέ. Έχεις γίνει πιο γραφική, πραγματικά. Έχεις γίνει τι να κάνω. Χειρότερα από το τσουκαλάς. Πραγματικά, δηλαδή. Τον Τάκη. Που λέει άντε γεια. Λοιπόν, ακόμα ένα επεισόδιο σήμερα όπου θα σας δείξουμε κάποια εξαιρετικά συστήματα της Black & Decker. Έτσι, τα οποία αυτά που θα σας δείξουμε σήμερα, καταρχάς, θα τα βρείτε αποκλειστικά στον Κοτσόβολο. Και είναι προϊόντα τα οποία είναι για την καθαριότητα του σπιτιού, χρησιμοποιούν για ατμό. Για την καθαριότητα. Για την καθαριότητα του σπιτιού χρησιμοποιούν ατμό και θα σας βολέψουν. Εγώ τα δοκίμασα πριν εδώ πέρα, έχουμε κάνει και λίγο χάνι εδώ κάνει πέρα. Κάνει δουλίτσα. Τι κάνει δουλίτσα. Εκεί πέρα και βρωμοκοπάει. Δεν πειράζει, θα ρίξουμε και λίγο από το χυμό εδώ πέρα για να δείξουμε πόσο ωραία καθαρίζουν. Ατμό, Black & Decker, τρεις διαφορετικές συσκευές. Δεν μπορώ να το βλέπω. Και θα τα καθαρίσουμε όλα τώρα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα. Είναι ουσιαστικά μαντό, ένα σύστημα. Ας ανοίξουμε λίγο το καλώδιο. Σφουγγαρίστρα. Είναι αντί για σφουγγαρίστρα. Δεν χρησιμοποιείς χημικά, δεν χρησιμοποιείς τίποτα άλλο παρά μόνο απλό νεράκι, ούτε απιονισμένο νερό, ούτε νερό Evian και τέτοια. Γιατί... Βάζεις νερό από τη βρύση εδώ μέσα, σε αυτό το πέρα το μπουκαλάκι. Γιατί μου αρέσουν τα προϊόντα της Black & Decker. Γιατί? Γιατί ρε παιδιά είναι έτσι και δεν κουράζεσαι από τότε που είχα πάρει τη σκούπα την Black & Decker. Ναι. Μου λύθηκαν τα χέρια. Έχει από κάτω, θα γίνει, έχει από κάτω αυτό εδώ πέρα το πανάκι. Πανάκι το οποίο φαντάζομαι είναι αποσπόμενο. Το βγάζει και το καθαρίζει. Το βγάζει, το καθαρίζει, μπαίνει στο πλυντήριο. Έτσι στους 60 βαθμούς, ας πούμε. Ναι, έχει και ανταλλακτικό μέσα στη συσκευασία ένα δεύτερο, αυτό εδώ πέρα. Ναι. Έτσι, οπότε χρησιμοποιείς το ένα να το πλύνεις, βάζεις το άλλο και συνεχίζεις και πλένεις. Πατάς τα κουμπάκια εδώ πέρα, ανοίγεις το. Ούτε κουβάδες, ναι. Ούτε σφουγγαρίστες που βρωμάνε και τις. Ναι, κοίτα. Μην το βάλεις και στη βρωμιά. Τη βρωμιά θα το βάλω για να το καθαρίσω. Αυτό ουσιαστικά θερμαίνει το νερό, βγάζει τον ατμό, δεν έχει κουμπάκια, δεν έχει τίποτα, δουλεύει σε συγκεκριμένη θερμοκρασία. Συνέχεια για 14. Έχει. Όχι, τίποτα δεν έχει. Μπορεί να δουλεύει συνεχόμενα για 14 λεπτά, το οποίο σημαίνει 14 λεπτά μπορεί να καθαρίσει. Έχει κάνει όλο το σπίτι, ναι. Hello, ναι. Εντάξει, τώρα αν είσαι ο Bill Gates δεν έχει κάνει όλο το σπίτι. Καλά, άμα έχει 500 τετραγωνικά σπίτι, όχι, ναι. Αλλά okay. Για εμένα που έχω 60 κοίτα. Τετραγωνικά, μια χαρά. Έριξα πριν την Gates από την μουστάρα, την αφήσαμε να στεγνώσει εδώ πέρα, δηλαδή παρτάκι έγινε στο σπίτι. Χαμός, έφυγε. Εδώ. Γρανίτα! Πολύ και ωραίο. Πέρα από ότι καθαρίζει, απολυμμένη κιόλας λόγω του ατμού. Εντάξει. Ναι. Αυτό είναι το ένα από τα τρία προϊόντα, το πιο απλό και το πιο οικονομικό από τα τρία. Ναι, ουσιαστικά ναι. Την καθιστά την σφουγγαρίστρα χωρίς χημικά, μόνο νερό. Για πες. Μαντώ, εσύ που είσαι νοικοκυρά τώρα. Αυτή δεν μου την έδειξες όμως. Ρε, γιατί βιάζεσαι, ρε φίλε, γιατί πηγαίνεις πάντα ένα προϊόν μπροστά από αυτό που πάω να σου δείξω. Δηλαδή, πραγματικά πες μου γιατί. Γιατί όταν γουστάρω κάτι και μ' αρέσει. Βιάζομαι, θέλω λοιπόν, στο τέλος θα σου αφήσουμε και το τελευταίο το προϊόν για να σου ισχύσω εδώ πέρα και το φόρμα που έχει έρθει εδώ πέρα με το φόρμα λες και ναι, το έχει τσαλακωμένο. Το θέλω, κυρία Νίτα, το θέλω. Αμάν πια, αμάν. Τι κάνεις με αυτό εδώ. Για χούφτωμα, αυτό για είναι χούφτωμα. Το δεύτερο προϊόν. Ναι. Έρχεται σε μια συσκευασία έτσι, η οποία έχει μέσα και διάφορα άλλα ανταλλακτικά και αξεσουάρ. Ναι. Αυτά εδώ, αυτό εδώ πέρα είναι το τρίτο. Έτσι. Ναι, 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 αυτά εδώ είναι εδώ στη συσκευασία. Μάλιστα. Ουσιαστικά δεν έχουμε να κάνουμε τόσο πολύ με πάτωμα εδώ, έχουμε να κάνουμε για όλες τις άλλες επιφάνειες. Τραπέζια, πάγκους, έπιπλα, μπάνια, διάφορα τέτοια. Πάρτο, περίμενε! Περίμενε, φιλενάδα μου! Περίμενε, περίμενε. Πες μου, ναι. Ίδια λογική. Άμα δεν είσαι νοικοκυρά, δεν μπορείς να καταλάβεις. Για πες. Για πες, Μαντώ. Χυμαντώ, από πού και πώς το καταλαβαίνει. Είμαι νοικοκυρά. Ναι. Θα σου πω τίποτα. Κοίτα εδώ τώρα, Μαντώ. Νεράκι ναι. Του Θεού. Ναι. Βάζεις εδώ πέρα. Ναι. Ίδια λογική. Καθόλου χημικά, τίποτα σαπούνια, τίποτα, μπορώ τίποτα. Να τίποτα. Κάνω μία παρένθεση. Ούτε... Αυτό είναι για εμάς που δεν είμαστε νοικοκυρές. Αφού είπες ότι είσαι. Θα σας πω, θα σας πω. Αποφάστε τι είστε. Θα εξηγηθώ, λοιπόν. Εξηγήσου εσύ. Για όσες από εγώ τώρα εμάς, θα βάλω αυτό εδώ. Βαριόμαστε να πάρουμε το κουβά τη σφουγγαρίστρα, να πάω στο σούπερ μάρκετ να πάρω τα απορριπαντικά, μετά να περιμένω να στεγνώ. Άντε γεια. Άντε γεια. Πολύ καλό. Τσουκαλά. Γι' αυτό το λέω. Για πες. Λοιπόν, μαντώ. Το χερούλι. Έτσι. Το μαγικό, η μαγική σφαλιάρα εδώ πέρα. Λοιπόν, με την ίδια λογική, έχει μέσα και διαφορετικά σφουγγαράκια τα οποία έρχονται ουσιαστικά εδώ και δένουν εδώ πάνω. Ναι, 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 ναι. Και αυτά τα σφουγγαράκια πλένονται με την ίδια λογική, όπως το άλλο που σου έδειξα πριν. Μάλιστα. Κάθονται εδώ πέρα και είναι για διαφορετικές επιφάνειες. Έχεις δύο τέτοια ίδια. Αυτό εδώ που είναι για λίγο διαφορετική επιφάνεια. Ναι. Και αυτό εδώ πέρα που είναι λίγο πιο σαγρέ. Έτσι, σαγρέ, ναι. Έτσι για διαφορετική επιφάνεια, καθώς προσαρμόζεται σε αυτό που θέλει. Αυτό θα το βάζω στον καναπέ μου. Ωραία, εσύ πάρε τον καναπέ. Κοίτα εδώ, πατάς εδώ το κουμπάκι, μαντώ. Είναι για τα ψιά. Ναι, ό,τι θες. Κουζίνα, μέσα, το φούρνο. Ταψιά. Ακόμα εδώ θα σου πω. Κοίτα να δεις. Αυτό εδώ πέρα λέει. Εδώ μου είπανε. Εγώ... στο Βιλαμπάχο και στο Βιλαρίμπα ακόμα τρίβουνε, ρε. Ρε, μαντώ. Τι είναι αυτό. Εδώ με αυτό εδώ πέρα λέει καθαρίζει την ψυταριά. Εγώ τώρα που καθαρίζω με το πώς το λένε και παλεύω την ψυταριά να βγάλω τα λίπη. Βάζεις αυτό εδώ και καθαρίζεις. Κοίτα εδώ πώς γίνεται. Πατάς το κουμπάκι. Ναι, αρχίζει και ζεσταίνει. Πρόσχε μονάχα μην καείς.
Τρως και μην καείς. Πώς θα με σιδερώσεις που έλεγες. Στο τρίτο. Πας στο μπάνιο. Έγινε χαμός. Που γίνεται της κολάσεως. Που γίνεται της κολάσεως. Πας εδώ και φεύγουν όλα, λεκέδες. Παιδιά, καθρέφτης. Καθρέφτης. Που είναι, με συγχωρείτε, θα το πω, μην μου βάλεις μπιπ, μες στη μίξα. Ποια μίξα. Τον αντρών. Γιατί τον καθρέφτη! Που το κάνετε μία έτσι και το πιτσιλάτε και τρέχω εγώ από πίσω! Γιατί έχει τόσο μεγάλο ρεύμα! Φίλε, όλες οι γυναίκες τα ίδια πράγματα λένε. Όχι, πραγματικά, ρε παιδιά, όμως, έτσι. Αλλά με συγχωρείς πάρα πολύ. Πάτε να πληθείτε για καμία. Ναι, να το χαρούμε. Ναι, να το χαρείτε. Θα πάω εγώ μετά με το. Ορίστε, έτοιμο! Πάει η μίξα, έφυγε και η μίξα. Περίμενε, μαντό. Κάτσε να το κλείσω, τραβά από εδώ πέρα για να το βγάλει. Κοίτα εδώ, καταρχάς, όταν το χρησιμοποιεί, έτσι. Ναι. Δεν βάζει το χέρι σου από εδώ μπροστά γιατί μπορεί να καεί. Ναι. Και αν το βγάλει, θα το πιάσει από εδώ τώρα γιατί είναι ζεστό ακόμα. Τραβά από εδώ ναι. Και το βγάζει το γαντάκι, έτσι. Με αυτόν τον τρόπο και το αφήνει. Και παίρνει. Κανονικά, έτσι. Τι άλλο μπορεί να κάνει αυτό, δεν είναι μόνο το χερούλι. Έχει την άλλη την σωλήνα εδώ πέρα, ναι. Αυτό που σου έδειξα, και βάζει αυτό στη θέση του. Ναι, εντάξει. Ναι, ναι, ναι. Εδώ. Ναι. Και ουσιαστικά εδώ χρησιμοποιεί τα άλλα αξεσουάρ που σου έδειξα, είτε αυτό εδώ πέρα. Το για, οποίο... το... για τα δόντια σου είναι αυτό, μαντώ. Για τα δόντια. Για τι μεγάλο άρρωστο είμαι! Του είμαι. Να, για τα δόντια του αλόγου μπορεί και να κάνει, ας πούμε. Ή παίρνει αυτό εδώ πέρα για παράδειγμα. Σου, ναι. Ή παίρνει αυτό εδώ πέρα που είναι εδώ ό,τι πρέπει να πας, ας πούμε, τζάμια. Εδώ κατευθείαν και το αυτοκίνητό σου μπορείς να περάσεις. Ναι. Το τρίτο προϊόν. Το τρίτο, ναι. Θα σου το πω λίγο διαφορετικά. Είναι ναι. Η μίξη των άλλων δύο. Για τρίψιμο και σκούπισμα. Μπράβο. Κοίτα το, αυτό που μου λέγες τι κάνει. Ουσιαστικά αυτό εδώ πέρα είναι η βάση αυτού εδώ. Είναι 2 σε 1. Είναι 15 σε 1 για την ακρίβεια. Είναι η έκδοση με τα περισσότερα αξεσουάρ και ανταλλακτικά που υπάρχει. Πιο πλούσια έκδοση της συγκεκριμένης έκδοσης, αποκλειστικά ναι, στον κοτσόβολο. Ναι, είναι ωραίο. Μπαίνει εδώ πέρα, ασφαλίζει. Για δείξτε μου. Ωραία. Κοίτα εδώ, μαντώ. Ναι. Το μετέτρεψα, ήταν στο χέρι εδώ πέρα. Το έχω κάνει τώρα εδώ πέρα μια κανονικότατη συσκευή, υπερσκούπα, σφουγγαρίστρα. Ατμίστρια. Πες το όπως θες. Έτσι. Λοιπόν, το ανοίγουμε εδώ πέρα, το έχουμε στο ένα, το ανοίγουμε από εδώ πέρα. Και εδώ έχει διακοπτάκι. Ναι. Ο διακόπτης αυτός εδώ πέρα, ναι. Το περιστροφικό σου, ουσιαστικά ναι. Σου λέει ναι. Τι πάτωμα θες να κάνεις. Ναι. Έχει ξύλινο. Έχει tile, έτσι, για τον μπάνιο, ας πούμε εδώ πέρα. Κάνει και τα ξύλινα πατώματα. Ναι. Θα μην τα ρίξω όλα κάτω εδώ πέρα. Και έχει και πέτρινα εδώ πέρα. Κατευθείαν με την ίδια λογική. Έτσι από κάτω έχει το πανάκι. Ναι. Συσκευασία υπάρχει και δεύτερο πανάκι, κανονικότατα. Έτσι για να το αλλάξουμε. Και τι μπορείς να κάνεις όπως είσαι εδώ. Θα το πάρω στην Περίμενε. Κυρία Μιρέλα αυτό. Έλα εδώ. Κυρία Μιρέλα. Έλα εδώ. Κάτσε για εδώ. Να σκουπίζετε. Κράτα εδώ να σκουπίζει. Γιατί εγώ σκουπίζω. Γι' έλα εδώ. Κοίτα εδώ, μαντώ. Έλα. Ναι. Τι κάνεις τώρα. Κάτσε να το χρησιμοποιήσουμε και λιγάκι. Το χυμό μου. Υπάρχει ένας τρόπος, μαντώ. Είμαι η Μέρη. Παναγιώτα. Ήταν πολύ απλό αυτό που έκανα. Πήγαινε και εκεί μπροστά. Μου είχε κάνει κάποια άλλα. Είναι πολύ εύκολο. Μισό λεπτό να βγάλουμε τη μάκα από περίμενε για τη μάκα, για τη μάκα. Έλα εδώ να σου δείξω. Κοίτα εδώ. Ναι. Μαντώ, έχει κάτω, σου έχει πέσει και έχει ξεχάσει να καθαρίσει. Κάνα μήνα, ας πούμε, εκεί πέρα τι μίξε που λε. Συνήθε του... φαινόμενο στο σπίτι μου. Ναι, όχι μίξες, λοιπόν, ναι. Κοίτα εδώ. Τι λε, δεν φεύγει, ρε φίλε. Δεν φεύγει. Τούρμπο! Συγγνώμη, αυτό εδώ το αρχίζει πράγμα και τουρμπίζει. Κοίτα εδώ. Βλέπει εδώ. Βγάζει μπροστά, έχει εδώ πέρα ειδική τέτοια. Πάει και τουρμπίζει, το βλέπει εδώ πέρα. Ναι. Εξτρά σημαδεύει. Ρίχνεις το συγκεκριμένο σημείο παραπάνω, πίεση, το ξαναπατάς και συνεχίζεις. Αυτό είναι για το πάτωμα. Ναι. Για την ίδια λογική που σου έδειξα το πρώτο. Μάλιστα. Εντάξει. Το ωραία. Απλά έχει δυνατότητα να διαλέξεις πάτωμα, ρίχνει διαφορετική θερμοκρασία ανάλογα με το πάτωμα που εσύ επιλέγεις. Μάλιστα. Εντάξει. Ναι. Φεύγεις από το πάτωμα. Φεύγω από το πάτωμα. Θέλω να πάω στον τοίχο. Αυτή είσαι εδώ πέρα. Έχεις εδώ πέρα όπως πριν το ίδιο το χερουλάκι εδώ. Έτσι. Το γαντάκι. Ναι. Η διαλογή ακριβώς όπως κάναμε και πριν. Ερχόμαστε από εδώ. Ναι. Που είναι τα υπόλοιπα αξεσουάρ. Το πρώτο πράγμα που θα σου δείξω. Βασικά πριν πάμε. Γιατί ξέχασα αυτό εδώ πέρα. Που είναι για το πάτωμα. Αυτό ξέχασα. Αυτό θα είναι. Είναι για τα χαλιά. Έχει και για χαλιά. Αυτό έρχεται ουσιαστικά το καπάκι αυτό εδώ. Ναι. Και μπαίνει εδώ στη συσκευασία. Στην ναι. Βάση από κάτω. 13 τώρα πάμε. Έτσι. 13. Ναι. Μπαίνει ακριβώς από κάτω εδώ. Ναι. Βλέπεις, δεν ακουμπάει πάνω στο χαλί. Ναι. Ουσιαστικά είναι σαν μια βάση που το κρατάει μακριά το χαλί, όμως πετάει τον ατμό και το χαλί, άμα μπει σπίτι, το πατήσουν παπούτσια και αυτά. Το καθαρίζει, το απολυμένει. Δεν είναι το πλύσιμο που θα σου κάνει το καθαριστήριο, αλλά είναι ένα φρεσκάρισμα ό,τι πρέπει. Αν εκείνη την ώρα με λάσπες, κατευθείαν. Το περνά κατευθείαν. Εντάξει. Ερχόμαστε εδώ πέρα στο χερούλι, το μαγικό. Δεν έχω σταματήσει, έχω τρελαθεί. Όταν βάλω το χερούλι εδώ.
και φύγω από τη λογική του πατώματος, το ρυθμιστικό που έχω εγώ εδώ πέρα δεν παίζει ρόλο. Καταλαβαίνω ότι έχω βάλει άλλη συσκευή στο βίσμα εδώ πέρα, δεν είναι δηλαδή για το πάτωμα. Και ουσιαστικά η θερμότητα του ατμού είναι συγκεκριμένη. Τι θέλετε να κάνω, κύριε Δημήτρη? Θα σου ισιώσω λίγο το... Παιδιά, και κοιτάξτε πώς ήρθα σήμερα. Αυτό εδώ το ύφασμα. Αυτό εδώ, κοίτα εδώ, είναι το ίδιο με πριν που σου δείξα το ανταλλακτικό για τα τζάμια, αλλά έχει και αυτό εδώ πέρα το βουρτσάκι, το οποίο ουσιαστικά είναι για ρούχα. Είναι για να φρεσκάρεις ρούχα. Άντε ρε. Καλέ! Το θέλω! Έλα. Πού? Και δεν είμαι... Μισό. Έτσι, και εδώ στο μισό, πλάι σε χάλια. Θα το πάρω στον Νίκο. Έλα εδώ ρε. Συγγνώμη, τώρα έτσι θα κάθομαι εγώ. Θες να το βγάλεις για να το θεμάσουμε, τι θες να μου πεις τώρα, δηλαδή, για πες μου. Θες να το βγάλεις να το κάνουμε στο πάτωμα. Το κλείσα, κάτσε να το κλείσω λίγο. Κλείστε γιατί δεν θα βλέπουμε. Γιατί λίγο, άμα το αφήσεις εδώ πέρα ανοίγει και τους πόρους στη μούρη πάντως, έτσι. Καλέ, 16, κάνει και peeling στη μούρη. Κανονικότατα, αυτό το σκεφτεί. Πάρα πολύ καλό. Το σφουγγαράκι πάει και μπαίνει ουσιαστικά σε αυτό εδώ πέρα που είναι out. Που είναι για τα τζάμια, έτσι. Ναι. Κάνει την διαλογική. Με την διαλογική μπορείς να κάνεις τζάμια καθρέφτες, να καθαρίσεις χωρίς πρόβλημα. Και έχουμε εδώ πέρα και άλλα πράγματα τα οποία είναι ακόμα πιο εντυπωσιακά. Κοίτα, γιατί έχουμε περισσότερες βούρτσες. Βούρτσα εδώ πέρα για πιο σκληρά. Για τον καμπινέ. Που να το χρησιμοποιήσει είναι για. Συγγνώμη, δεν βγαίνει όχι, αυτό εδώ είναι πέρα το κουρί από τον καμπινέ. Ποιο? Μαντώ, τι είναι ο καμπινέ σου, του στρατού. Έλεος δηλαδή. Τους αρμούς, είναι για τους αρμούς. Μπράβο. Λεκάνη ρίξη. Έτσι, μπράβο. Ουσιαστικά, αυτά έρχονται και τοποθετούνται εδώ πέρα. Κοίτα το μαντό. Ναι. Έρχονται και τοποθετούνται εδώ πέρα, σε αυτό εδώ. Ναι, okay. ναι. Με αυτή τη λογική εδώ. Ναι. Εντάξει. Μαγκώνουν και ουσιαστικά πας και το χρησιμοποιείς για να κάνεις σημεία δύσκολα. Έτσι, αρμούς και τέτοια να τα ξύσεις και να τα καθαρίσεις. Και αν έχεις πάλι. Επίμονο σημείο, κοίτα εδώ, Άλεξ, πρόσεχε, γιατί εδώ πέρα θα σε επιτσιλήσω. Ναι. Πατάς το κουμπάκι και βγάζει από εδώ πέρα τον ατμό και το βλέπεις εδώ, κοίτα το. Πω, είναι καταπληκτικό ρε παιδιά. Πάει και το βγάζει από εδώ, από αυτό το σημείο. Και βγαίνει υποπίεση, και σε πολύ ωραίο χρωματάκι. Βάλαβες. Και το ξανακλίνω, για να μην καω. Ναι. Να το βγάλω. Και έχεις και το τελευταίο, το αξεσουάρ εδώ. Ναι. Το οποίο είναι ουσιαστικά κάτι σαν ψεκαστικό, απλό. Ψεκαστικό. Είναι ψεκαστικό για να φεύγει με πίεση το νερό. Ή ο ατμός, ας πούμε. Πας εδώ και καθαρίζεις το. Αυτό δεν το έχουμε καθαρίσει ποτέ δύο χρόνια που κάνουμε εκπομπή εδώ. Το απολυμμένο. Σκοτώνει όλα τα μικρόβια. 99% των μικροβίων που υπάρχουν τα καθαρίζει χωρίς να βάζει κανένα χημικό, είπαμε. Μέσα. Τα πεθαίνει όλα. Δεν έχετε μένει τίποτα. Έχετε μικρά παιδάκια. Μπράβο. Ορίστε το καταλληλότερο. Έχετε ηλικιωμένους, έχετε υποχόνδριους. Να το. 99,9%. Συγγνώμη. Έχασα το 0,9%. Πόσες σου έδειξα εγώ εδώ πέρα τώρα? Έχω χάσει το μέτρημα. Σου έχω δείξει πολλές. Αυτό εδώ πέρα έχει ρυθμιστικό εδώ για το πόσο θα ανοίγει. Ουσιαστικά, άμα θα είναι πολύ μεγάλη γωνία, πιο κλειστή γωνία που ρίχνει τον ατμό. Αυτό ουσιαστικά είναι το 15:1, αποκλειστικά στον κοτσόβολο και αυτό. Πάρα έτσι. Πολύ ωραίο. Όλα τα ανταλλακτικά που υπάρχουν, ό,τι υπάρχει μέσα στη συσκευασία, υπάρχει ανταλλακτικό. Άμα το χάσετε, χαλάσει, θέλει αλλαγή, τέλος πάντων, οτιδήποτε. Δηλαδή, το παίρνει και έχει το κεφάλι σίγουρο ότι θα δουλεύει για πάντα. Και είναι το θέμα ότι καθαρίζει όλο το σπίτι. Καθαρίζεις και απολυμμένεις όλο το σπίτι μόνο με νερό και πιο οικονομικά σκέψου. Δεν καταστρέφουμε γιατί... και το περιβάλλον, ναι, όσο πια. Εννοείται έτσι και δεν χρησιμοποιείς καθόλου χημικά. Τίποτα. Κάτι που πολλοί μπορεί να μην θέλουν να συμβαίνει αν έχουν παιδιά στο σπίτι, ούτε χλωρίνες, ούτε περίεργα σαπούνια, ούτε τίποτα. Μπορείς να παίξεις παρκέ στο σπίτι. Πάτωμα, ξύλο, πάγκους, κουζίνες, φούρνους. Μαντό, κουζίνες. Φούρνους, πιάτα δύσκολα, τα ψιά αυτά που μπορεί να έχουν κολλήσει τα πάντα όλα εκεί μέσα. Να κάνεις ένα φρεσκάρισμα τα ρούχα σου, να φρεσκάρεις τα χαλιά σου, να κάνεις τα μπάνια που είναι συνήθως αυτό τους που λες χάλια. Ναι, τους αρμούς που είναι πολύ δύσκολοι και γωνίες και δεν φτάνει ποτέ τίποτα. Ναι, όλα αυτά. Και τι θα δώσουμε, δωράκι. Αχ, δωράκι. Πολύ χαίρομαι όταν δίνουμε δώρα. Γι' αυτό τα πρέπει όλα κάτω. Τι θα δώσουμε, μαντό? Λοιπόν, θα δώσουμε το 15. 15-1. 15-1 ναι. Και θα δώσουμε και το 10-1. Και το 10-1. Black & Decker, καταπληκτικό, δύο, παιδιά. Δύο από εσάς, ένα δύο ο καθένας. Δωράκια, αλλά τι θέλουμε να κάνετε. Θέλω να πάτε κάτω από το βίντεο που θα δείτε και να γράψετε βλέπετε ένα comment ποια είναι η πιο δύσκολη βρωμιά που έχετε καθαρίσει στο σπίτι. Δεν λυπάσαι αυτούς που θα διαβάζουν τα σχόλια. Εντάξει, συμφωνώ, πολύ καλό. Παιδιά, το πιο δύσκολο που έχετε καθαρίσει ποτέ και συχαινόσασταν να το καθαρίσετε. Στο σώμα σας. Αλλά, όχι στο σώμα, αλλά και το κάνατε έτσι. Και τώρα θα το κάνετε πολύ πιο εύκολα. Και τώρα ωραία, θα το κάνετε λοιπόν. Κιουρίες.
Οι νικητές θα μάθετε τα ονόματά σας από το Κοτσόβολο, θα ενημερωθείτε πώς θα πάρετε τα δώρα σας. Καλή επιτυχία. Και καλά πλησίματα. Άντε, γεια. Γεια. Γεια σας. Άντε, φύγε. Τι λέει ρε, θα κάτσω να το κλείνω από εδώ. 15, πόσο σώμα θα μου το δείχνεις. Μπορείς να μου δείξεις και τα περπατά. Ναι. Στήξω και τα περάκια, εντάξει. Ορίστε! Ρεύμα, ρε φίλε! Στα φανάρια! Θες ρεύμα, ρε φίλε! Θες ρεύμα! Τι θα κάνεις με την παλαντέζα? Θα πάρεις μια παλαντέζα από τον γείτονα! Θα πάρεις αυτές τις γεννήτρες που έχουν στα πανηγύρια, και θα κάνεις τα τζάμια. Νομίζω ότι Black & Decker δεν το είχε σκεφτεί αυτό το πράγμα όταν κάνουμε αυτό το επεισόδιο. Καλά, δώσ' το μου εδένα και θα σου πω εγώ. Και θα βγάζει και λεφτά τα τζάμια. Επίσης, κάνεις πάρτι σπίτι σου και δεν έχεις μηχανή του καπνού. Τώρα είσαι σαν τον καουμπόι που έχει σηκώσει τη ζώνη με το όπλο του εκεί πέρα.